Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ δύσκολο challenge. Θα ξεκινήσουμε από 0 ευρώ και πρέπει σε μισή ώρα να φτάσουμε σε 1 τρίλιον. Για πάμε Νέχτορα. Και θα έχουμε ένα μεγάλο τροχό που έχουμε 3. Το κλέψε, το βρες από τη βάση ή βρες από το χαλί. Για πάμε στο βίντεο. Τώρα πάμε να κάνουμε το πρώτο μας spin για να δούμε τι θα τύχουμε. Τι έτυχε Νέχτορα? Έτυχε βρες από τη βάση. Ποιο brainrot θα πάρεις? Άνοιξέ με και νομίζω θα πάρω ένα Spooky Grand. La Spooky Grande. Θα μου βοηθήσει πολύ νομίζω. Εγώ θα πρότεινα να πάρεις το Echo. Λοιπόν παιδιά, το βάλαμε στον μπες μας και τώρα πάμε να δούμε τι θα γραφεί ο τροχός. Μας είναι το κλέψε και το χαλί. Και είναι κλέψε. Για το κλέψε, ο Μάρος μου πάρει τον brain rot γιατί δεν θέλουμε να το χάσουμε. Τώρα πάμε να κλέψουμε. Εδώ έχει ένας λουμπίνι πιτσάνι που είναι κίτρινο. Και εγώ θα πάω να το κλέψω για να περάσω στο επόμενο challenge. Lubini Pizzanini. Το έκλεψα. Για να σου έχω ένα challenge. Για να πάρεις τον brainrot σου. Τι challenge? Αν βλέπεις εδώ, σε 10 λεπτάκια έχει ένα μικρό νυχτεριτάκι. Ναι, το βλέπω. Θα πρέπει να περιμένεις για να βρεις ένα από το χαλί που σου λέει θα πρέπει να βρεις ένα brainrot certificate από το event που θα γίνει. Οκ, θα το βρω. Και αν δεν το καταφέρεις, θα πρέπει να κάνουμε giveaway για ένα swap soda. Γι' αυτό, αν χάσει παιδιά ο Νέχτορας, θα πρέπει να κάνουμε giveaway ένα swap soda. Από αυτό δεν θα το θέλαμε, γιατί το χρειαζόμαστε αυτό. Γι' αυτό, συχνά θα κάνουμε giveaway, αυτό κάντε όλοι ένα subscribe. Όπως ακούσατε. Για Και τώρα, εγώ νομίζω, ώσπου να γίνει το event, να πάμε να γυρίσουμε ξανά τον τροχό. Παιδιά, τώρα θα ξαναγυρίσουμε τον τροχό, αλλά τώρα δεν θα έχει το βρες από τη βάση. Επειδή θα ήταν πολύ πιο εύκολο και εμείς θέλουμε να είναι πιο δύσκολο. Μας απομένουν 25 λεπτά για το τέλος. Πάμε να γυρίσουμε. Κλέψε! Οκ, λοιπόν, πάμε να κλέψουμε. Blueberrini Octopusini. Πόσα λεπτά θα απομείνουν? Κλέβω ένα μπουμπερίνο κταπουσίνι. Το έκλεψα. Πρέπει να το πουλήσεις κατευθείαν, δεν είναι κίτρινο. Ναι, το ξέρω, αλλά το έκλεψα. Οπότε βγαίνουμε γρήγορα, το πούλησα και βγαίνω. Πήρα το γκλόμπο φωτίλο να μου πιάνει χρήματα. Και τώρα περιμένουμε απλώς το event. Δεν έχουμε κατά να το κάνουμε και ωστόσο χρησιμοποιήσαμε όλα τα spin μας. Γιατί θα έχουμε διαφορετικά spin σημεία. Ήμψης, μπονέγκα παλαπού και τριβιτρόπι. Να το τριβιτρόπι εδώ. Trippi Troppi. Και βάζετε τα στο fuse. Αυτό είναι και έναν άλλο challenge. Να κάνεις το cupcake. Βάλε τα μέσα, αλλά από εδώ. MC, για το MC σου. Tim Cheese. Και θα θέλω ένα μπονέκα μαλαπού. Ένα μύθι. Αλλά δεν έχει κίτρινο. Το event, παιδιά, Αρκεί και το μπονέκα παλαμπού σου βγήκε. βγήκε. Να το. Boneca Ambalabù. Βγήκανε δύο. Σε ένα λεπτό είναι το event και
και μου απομένουν μόνο 20 λεπτά. Θα πετύχω το πρώτο challenge του Μάριο που είναι να κάνω ένα cupcake και το έκανα. Να το και πάει στη βάση μου. Τώρα βρες το secret και τον brain rot code και μετά δικαιούται να πάρεις brain rot. Είσαι άδικος. Επειδή είναι πολύ δύσκολο να βγάλει secret, brain rot code θα βγάλει εδώ, αλλά secret Δεν είναι κίτρινο όμως εκείνη το brain rot code, αυτός δεν έκανε έτσι. ναι, μπορεί να έχει. Gold TV ελπίζω. Tartaruga cisterna. Yes, έχει σίγουρα κίτρινο. Turbo 3000. Στο μάτι. Το πήραμε αυτό. Οκ. Θα πουλήσω το ταν επειδή δεν δικαιούμαι. Και σε βάλουμε και δεν θα πάρω καν τα λεπτά. Δώστε λελίτος. Δεν μπορεί να τα αγοράσεις, πήγαινε πάρε γρήγορα το cupcake σου και το λασκούκι για να τα αγοράσω εγώ. Τρέξε. Άντε. La sputi grande. Το παίρνω. Προλαβες. Lo strallalerito. Ναι, ξέρω. Κάναμε και αυτό το challenge, παιδιά, επειδή έφτασα τον Brain Go. Βγήκε κι άλλο κίτρινο, θέλει να πάρει γρήγορο. Έλα, παιδί. Θα προλάβω. Θα το πάρω. Bakramat mamma. Και τώρα, παιδιά, εγώ νομίζω θα περιμένω για λεφτά και ύστερα θα πάμε στο Spin the Film που είναι one choice. Πήγαινε πάρε το. Γιατί δεν ξέρω κατά πόσο θα καταφέρω. Εγώ νομίζω θα πάρω άλλο Brain Rot, δεν θα πάρω το cupcake. Δεν μπορείς, μόνο εκείνο. Παιδιά, τώρα παίρνω το cupcake μου. Cupcake koala. Πόσα λεπτά σου μείνανε? Μείνανε 14 λεπτά και δεν ξέρω να προλάβω. Έχω μόνο 37 και 52 λεπτά. Billion, δεν θα προλάβω. Πόσα billion έχεις τώρα? Έχω μόνο 50. Εγώ νομίζω θα χάσω το challenge. Παιδιά, κάνουμε spin για να πετύχω ένα secret lucky. Όχι. Κι άλλο, τώρα κι άλλο πίσω brain rot. Θα το πάρω κι αυτό. Tralalita tralala. Πήγαινε πάρε και το cupcake σου. Δεν το θέλω, δεν είμαι άχρηστος. Πήγαινε πάρε το. Γιατί δεν ξέρω κατά πόσο θα καταφέρω. Παιδιά, ο τροχός είναι κάνω ό,τι θες, που θα κερδίσω άνετα επειδή έκανα ό,τι θέλω. Ή έχει πιθανότητες που δεν θέλω να περιμένω να πιάσω λεφτά. Ελπίζω να μην τύχει αυτό. Πάμε. Εύκολα πάρε τα λεφτά σου από το λαστούδι. Όχι! Να περιμένω! Παιδιά, έχω μία ιδέα. Για να πηγαίνουμε λίγο πιο ψηλά, να πηγαίνουν παραπάνω τα λεφτά, θα κάνω rebirth. Όχι, δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί έτσι είναι. Με ρελίς θα μηδενιστούν όλα τα λεφτά για να φεύγεις από την αρχή. Το ξέχασα αυτό, αλλά έχω μόνο 74 billion. Δεν θα προλάβουμε τίποτα. Γιατί στην αρχή σε δυσκόλεψα, σε αφήνω να πάρεις ένα χρυσό brain rot από τον Payton. Αλήθεια. Εγώ ξέρω ποιο νομίζω θα πω. Θα πάρω το σπακίτι τουαλέτη που έχει χρυσό πάνω του από ό,τι βλέπετε. Που είναι τα μακαρόνια. Μου συμφέρει. Οπότε θα το πάρω.
Spaghetti toaletti. Και τώρα θα διπλασιάζονται τα λεφτά μου ένα σπακέτι τουαλέτη. Είμαι πολύ χαρούμενος. Τώρα απλώς περιμένω. 979 μπίλιον, οκ. Πάμε παιδιά. Για πήγαινε πάρτα να θα τα καταφέρει. Ένα λεπτό απομένει. Τι νομίζετε πάρτα. θα γίνει? Περιμένω για να τα πιάσω όλα μας. Πήγαινε πάλι τα ίσως τα Τώρα λεφτά, απομένει μόνο ένα λεπτό. Και μου μείναν 2 μπίλιον όλοι. Το πέτυχα! Το πέτυχα! Ένα τρίλιο! Όχι, δεν θα κάνουμε giveaway. Χαχα, το πέτυχα. Όμως Και- κάντε όλοι sub για να βλέπετε τα βίντεο μας και για να παίρνετε μέρος στο giveaway. Αντίο! Αντίο!